καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Ελπίζω να είστε όλοι σας καλά. Σήμερα σκέφτηκα να σας δείξω λίγες ασκήσεις όπου μπορούμε να κάνουμε όλοι. Και οι αρχάριοι, αλλά και γιατί όχι και οι προχωρημένοι. Θα ήθελα να εργαστούμε με αυτά τα υλικά, δηλαδή να πάρουμε μία μικρή μπαλίτσα και να πάρουμε και 2 μονόκυλα από το κατάστημα που βρίσκεται στην περιοχή μας, το οποίο διαθέτει αθλητικά είδη και αθλητικό εξοπλισμό. Τι θα κάνουμε? Θα καθίσουμε άνετα σε ένα μαλακό στρωματάκι. Να κοιτάξετε να μην είναι όμως τα yoga mat, γιατί είναι πολύ λίγα τα χιλιοστά και επιβαρύνονται οι αρθρώσεις των γονάτων σας. Οπότε να ψάξετε ένα στρωματάκι το οποίο να έχει ένα σχετικό πάχος. Φέρνουμε τους γλουτούς μας προς τα πίσω, καθόμαστε άνετα σε οκλεδόν θέση και παίρνουμε 3 βαθιές ανάσες όπου εισπνέω, τεντώνω τα χέρια μου αρκετά ψηλά και εκπνέω, μαλακώνω και κατεβάζω σιγά σιγά. Παίρνω βαθιά εισπνοή, εκπνοή, κατεβάζω βήμα βήμα, εισπνέω βαθιά και εκπνοή. Θα πάρουμε τη mini ball, θα γυρίσουμε μπρούντα και θα τεντώσουμε τα χέρια μας στο ύψος των ώμων. Θα προσπαθήσουμε εδώ κάτω κορμός, από τη λεκάνη και κάτω, να μην μετακινείται. Τεντώνω αριστερό χέρι ύψος ώμου, δεξί χέρι το οποίο κρατάει την μπάλα μου και με πολύ μεγάλη προσοχή κατά την άνοδο του άνω κορμού, να μην κάνω δηλαδή υπερβολές, να μην κάνω απότομες και ακραίες κινήσεις, θα ανέβω σιγά σιγά με το κεφάλι μου να ακολουθεί και αυτό επίσης την ίδια διαδρομή με το δεξί μου χέρι. Εισπνέω, κατεβάζω, εκπνέω, ανασηκώνω αργά και σταθερά το δεξί μου χέρι ψηλά. Προσπαθώ να έχω το βλέμμα μου καθωμένο πάνω στην μπάλα μου. Αλλάζετε χέρι, να θυμόσαστε ότι όταν ανασηκώνετε το αριστερό σας χέρι τώρα ψηλά κατά την εκπνοή σας, θα πιέζετε ελαφρώς με το δεξί σας χέρι στο έδαφος, έτσι ώστε να προστατεύουμε το σώμα μας. Εισπνέουμε χαμηλά και εκπνέουμε κατά την κίνηση. Θα κάνουμε και από αυτή την πλευρά επίσης 20 σε αριθμό επαναλήψεις. Δουλέψτε πάρα πολύ με τις αναπνοές σας, εισπνέουμε κάτω, εκπνέουμε καθώς ανεβαίνουμε.
αφήνετε ενδιάμεσα διαλύματα από 1 έως και 3 λεπτά για να ξεκουράζεστε. Όταν εγώ σας δείχνω την άσκηση, εσείς μπορείτε να βάλετε μία ευχάριστη μουσική στο ράδιό σας, να ακούτε παράλληλα και να κάνετε και τις ασκήσεις. Θέλω να μοτεντώσετε τα χέρια σας στην πάνω επιφάνεια της μπαλίτσας, με τις μπαλάμες των χεριών σας να βρίσκονται στο κέντρο αυτής. Θα φέρετε τα ποδαράκια σας πίσω τεντωμένα, θα πάρετε βαθιά εισπνοή και κατά την εκπνοή σας θα ανασηκώνετε ένα-ένα τα άκρα σας. Στις κάθε επαναλήψεις που κάνετε, θέλω να δίνετε το ύψος όπου αντέχει και υποστηρίζει ο κορμός σας. Μην κάνετε σε καμία περίπτωση υπερβολή, γιατί ακολουθεί τραυματισμός. Οπότε οφείλουμε να σεβόμαστε το σώμα μας για να μας σέβεται και αυτό. Κρατάμε τα χέρια μας τεντωμένα πάνω στην μικρή μπαλίτσα, εισχωρούμε το κεφάλι μας μέσα στο ύψος των χεριών μας, οπότε παρατηρήστε τα αυτιά σας να βρίσκονται ανάμεσα στους βραχίονες. Θα πάρουμε βαθιά εισπνοή από αυτή τη θέση, καθώς έχω απομακρύνει και τα χέρια μου έξω από την επιφάνεια της μπάλας, για να μου επιτρέψει κατά το ρολάρισμα κοντά στο σώμα μου την ασφαλή άνοδο του άνω κορμού. Και γιατί λέω ασφαλή? Εάν εγώ έχω κάποιο ιστορικό με πρόβλημα μέσης, για παράδειγμα, και κάνω απότομη κίνηση και φνίδια, καθώς είμαι και στο πρώτο μέρος της προπόνησής μου που είναι το κομμάτι της προθέρμανσης, διατρέχω κίνδυνο να ενοχλήσω τη μέση μου. Άρα, με ομαλή κίνηση, εισπνέω σε αυτή τη θέση και εκπνέοντας αργά και σταθερά πιέζω την παλίτσα μου έτσι ώστε να μου επιτρέψει με ασφάλεια την άνοδο. Εισπνέω, κατεβάζω επίσης με αργό ρυθμό, εκπνοή σιγά σιγά να σηκώνω ψηλά το κεφάλι μου, ψηλά το στήθος μου, εισπνέω, ρίχνω. Επίσης και εδώ θα έχουμε 20 σε αριθμό επαναλήψεις. Προσπαθήστε να σφίγγετε και τους γλουτούς σας κατά την άνοδο του κορμού. Σε περίπτωση που γλιστράνε τα χέρια σας, διορθώστε πάνω στην μπάλα και μετά συνεχίζετε. Επίσης θα προσέξετε πάρα πολύ η μπαλίτσα σας να μην είναι πολύ φουσκωμένη, γιατί δεν θα μπορέσετε να κάνετε σωστά τις ασκήσεις σας. Σε περίπτωση που σας κουράζουν οι 20 επαναλήψεις, για αρχή εσείς ξεκινήστε με 12
Και προοδευτικά θα αυξήσετε τον αριθμό των επαναλήψεών σας. Εάν φυσικά και εφόσον είναι η πρώτη σας επαφή με τη συγκεκριμένη άσκηση. Θα αρχίσετε με λίγες επαναλήψεις και σιγά σιγά θα ανεβάσετε τον αριθμό. Επόμενη ασκησούλα, γυρίζουμε στο πλάι και χρησιμοποιούμε το χέρι μας από την πλευρά που θα καθίσουμε, που θα ξαπλώσουμε στο πλάι, λυγισμένο σαν μαξιλαράκι. Το χρησιμοποιώ σαν μαξιλαράκι έτσι ώστε προστατεύω και τον αυχένα μου και τη μέση μου σε περίπτωση που έχω προβλήματα σε αυτές τις περιοχές. Ρίχνω το κεφάλι μου πάνω έτσι ώστε εγώ να νιώθω άνετα πάνω στο τεπλωμένο μου χέρι. Φέρνω και τα δύο μου γόνατα λυγισμένα με τα γόνατά μου να βρίσκονται στο ύψος της λεκάνης μου. Ελέγχω οι φτέρνες μου να βρίσκονται κοντά στο ύψος των γλουτών μου. Ανασηκώνω το άκρο το οποίο είναι στην πάνω επιφάνεια, τοποθετώ πίσω από το γόνατό μου την μπαλίτσα και πιέζω με την γάμπα μου στο ύψος του μυρού έτσι ώστε να κρατήσω την μπάλα μου μέσα στο άκρο μου για να φέρω μια σειρά επαναλήψεων, αλλά όμως να θυμόσαστε θέλω να μου ασκείτε μια πίεση σχετική για να μην υποχωρήσει και το υλικό σας. Επίσης βοηθάει πάρα πολύ ένα ύφασμα σε ρούχο να μην γλιστράει η μπάλα μου. Εάν εγώ έρχομαι σε πρώτη επαφή με τη συγκεκριμένη άσκηση, καλό είναι να φορέσω ένα βαμβακερό ρούχο και όχι ένα λίκρα ύφασμα για να μην μου γλιστράει η μπαλίτσα από το πόδι μου. Θα στείλετε το χέρι σας μπροστά στο ύψος της κοιλιακής σας χώρας, κοντά εκεί που είναι ο φαλός σας και θα τοποθετήσετε. Εδώ ελαφρώς θα ασκείτε μια μικρή πίεση για να μου φέρετε σωστά τις ασκήσεις σας. Εισπνέουμε, ρίχνουμε και τα δύο μας γόνατα να βρίσκονται μαζί, να ενωθούν. Κατά την εκπνοή μας ανασηκώνουμε το γόνατό μας. Θέλω να προσέξετε πάρα πολύ όταν ανεβάζετε το γόνατό σας να κοιτάζει όσο μπορεί σε ευθεία στο ταβάνι στον χώρο που βρίσκεστε. Να μην κάνετε ένα συνήθες λάθος το οποίο έχουμε παρατηρήσει συχνά, το να στέλνετε προς τα πίσω γιατί ακολουθεί και η λεκάνη και χάνετε το ύφος της άσκησης, χάνετε το πού απευθύνεται η άσκηση, απευθύνεται στον απαγωγό, οπότε προσέχω λίγο να κάνω σωστά τις επαναλήψεις μου. Εισπνέουμε και εκπνοή ανασηκώνουμε. Εισπνοή και εκπνοή ανεβάζω. Για όποια άλλη απορία έχετε, μπορείτε να μου στείλετε μήνυμα στο Facebook, στο όνομα Αγγελική Νάκου και μόλις βρω χρόνο και την πρώτη ευκαιρία θα σας απαντήσω. Μην ξεχνάτε ενδιάμεσα από τις ασκήσεις σας να μου δίνετε 1 έως και 3 λεπτά παύση. Θέλω να μου κάνετε διαλύματα ανάμεσα για να ξεκουράζετε το σώμα σας, να ανακτείτε τις δυνάμεις σας και να μου συνεχίζετε με ασφάλεια. Στην επόμενη άσκηση θα ήθελα να μου φέρετε σημείο στήριξη στον αγκώνα, ο οποίος να ελέγξετε να βρίσκεται ακριβώς κάτω από το ύψος του ώμου σας. Να προσέξετε κατά τη διάρκεια των επαναλήψεών σας, να μην διπλώσει το χεράκι σας, να μην έρθει μπροστά όμως, να μην προκαλέσουμε ζημιά. Άρα προσέχω πάρα πολύ να διατηρήσετε το άκρο το οποίο στηρίζουμε, το κάτω άκρο το οποίο στηρίζουμε το βάρος του σώματος, να είναι λυγισμένο με το γόνατο να βρίσκεται στο ύψος της λεκάνης σας. Θα πιάσετε την μπαλίτσα και θα τεντώσετε το αριστερό σας πόδι, εφόσον έχετε φέρει σημείο στήριξη στην δεξιά πλευρά του σώματος, με το αριστερό σας χέρι να βρίσκεται
βραχίωνα δίπλα από το αυτί σας. Σε αυτή τη θέση, μία πολύ μικρή λεπτομέρεια είναι το να κρατάτε τη λεκάνη σας ψηλά, έτσι ώστε να μου έχετε σε ασφαλή θέση τη σπονδυλική σας στήλη. Προσέξτε να μην παίρνει κυφωτική στάση ο κορμός σας, αλλά ούτε να σχηματίζει και λόρδωση κατά τη διάρκεια των επαναλήψεών σας, για να αποφύγουμε τραυματισμό. Διορθώστε να βρίσκεται σε μια ευθεία γραμμή σπονδυλική σας στήλη. Σηκώνουμε τη λεκάνη όταν τεντώνουμε το αριστερό μας χέρι με το αριστερό μας πόδι. Παίρνουμε εισπνοή σε αυτή τη θέση. Κατά την εκπνοή μας, με έκρηξη στην κίνησή μας, με ταχύτητα, εισπνέω, ανασηκώνω το άκρο μου και εισχωρώ την μπαλίτσα μου μέσα στο ύψος του ποδιού μου. Αφήστε το σώμα σας να απλώνει, να τεντώνει, να ανοίγει, να εργάζεται όλος σας ο κορμός. Ό,τι χρειαστείτε να ρωτήσετε, είμαι στην διάθεσή σας. Θα μου στείλετε ένα μηνυματάκι στο Facebook. Μπορείτε να με βρείτε και στο Instagram επίσης με το όνομα Νάκου Αγγελική 1 με γκρίκλις. Θα αλλάξουμε πλευρά, εσείς μπορείτε να γυρίσετε από την ανάποδη, εγώ θα γυρίσω από την άλλη κατεύθυνση για να σας είμαι ορατή και από αυτή την πλευρά στις επαναλήψεις. Επαναλαμβάνω ότι ό,τι κάναμε και στην δεξιά πλευρά του κορμού μας θα κάνουμε και στην αριστερή. Λυγίζουμε, διπλώνουμε το χεράκι μας και τοποθετούμε το κεφάλι μας πάνω στο διπλωμένο μας χεράκι με τον αγκώνα μας να βρίσκεται μπροστά, άρα θέλω να μπορείτε να δείτε τον αγκώνα σας. Ρίχνετε το κεφάλι σας πάνω στο διπλωμένο χέρι και να νιώθετε άνετα και ευχάριστα σε αυτή τη θέση. Κοιτάζετε τα γόνατά σας και διορθώνετε τη στάση του σώματός σας. Όταν μου κάνετε έναν αριθμό επαναλήψεων και χαλάσει η στάση του κορμού σας, καλό είναι να διορθώσετε τη στάση σας και μετά να συνεχίσετε με ασφάλεια τις επαναλήψεις σας. Φέρνουμε τις φτέρνες μας κοντά στους γλουτούς μας. Ανασηκώνουμε το ελεύθερο άκρο και τοποθετούμε την μπαλίτσα στο πίσω μέρος του γονάτου μας. Ρίχνουμε το χέρι μας μπροστά στο ύψος της κοιλιακής μας χώρας για να σεβόμαστε τη μέση μας. Παίρνουμε βαθιά εισπνοή και εκπνοή, να θυμόσαστε μόνο το γόνατό σας. Θέλω να ανασηκώνετε καθώς εσείς πιέζετε την μπαλίτσα προς τα πάνω. Το γόνατό σας να ανεβαίνει προς τα πάνω. Εισπνοή χαμηλά, εκπνοή κατά την κίνηση. Εισπνέω, κατεβάζω, εκπνέω, ανεβάζω. Έχουμε άλλες 10 επαναλήψεις. Όπως είπα και προηγουμένως, αν σας κουράζουν οι 20 και έχετε έρθει σε πρώτη επαφή με τη συγκεκριμένη άσκηση, με πιλάτες, με τη χρήση mini ball, καλό είναι να μου ξεκινήσετε από 12. Και μετά από μια μεγάλη σειρά προπονήσεων που θα κάνετε στη σειρά, προοδευτικά θα ανεβάσετε και τον αριθμό των επαναλήψεών σας. Όλα αυτά όμως προοδευτικά. Κάτι που ακόμα θυμήθηκα είναι ότι έχω και μια εφαρμογή στο TikTok. Αγγελική Νάκου λέγεται και εκεί, οπότε μπορείτε και στο TikTok να με βρείτε. Τεντώνω το χέρι μου
όπου κρατάω την παλίτσα μου, προσέχοντας, πολύ σημαντικό, τον αγώνα και τον ώμο μου να έχω στο ίδιο ύψος. Να θυμόσαστε ότι σε αυτή τη στάση δεν θα πρέπει να στείλουμε τον ώμο μας μπροστά, δεν θα πρέπει να διπλώσουμε πάνω στο χεράκι μας. Μην μας ξεγελάει ότι εάν φέρω τον άνω κορμό μου πιο μπροστά και διπλώσω το χέρι μου, μπορώ να ανασηκώσω το δεντωμένο μου άκρο πιο ψηλά. Καλό είναι να μην κάνω κάτι τέτοιο και να το αποφύγω για την δική μου την ασφάλεια. Τεντώνω και ανασηκώνω τη λεκάνη. Έτσι έχω φτιάξει τη σπονδυλική μου στήλη σε ευθεία θέση. Παίρνω βαθιά εισπνοή. Σε αυτή την ασκησούλα εσείς μπορείτε να μου κάνετε πιο γρήγορες τις κινήσεις σας ή και πιο αργές. Όπως θα αρέσει σε εσάς. Μαλακώνουμε, ξεκουραζόμαστε. Όσο διαρκεί η παύση σας, εγώ δείχνω την επόμενη άσκηση. Θέλω να γυρίσετε, να αφήσετε το σώμα σας να πέσει και να τοποθετήσετε μέσα στο ύψος των γονάτων σας στην παλίτσα. Θα κάνουμε και χρήση με τα βαράκια. Εάν όμως εσείς δεν έχετε ξανακάνει γυμναστική και ξεκινάτε πρώτη φορά, καλό θα ήταν να μην κάνουμε χρήση με βαράκια. Εάν όμως έχουμε ξανακάνει και στο παρελθόν πιλάτες ή και μαζί αν έχουμε ξανακάνει στο παρελθόν πιλάτες, θα ήθελα να μου ξεκινήσετε προοδευτικά και στο βάρος. Θα πάρουμε λίγα κιλά, θα πάρουμε τα μονόκιλα. Εάν μας κουράζουν αρκετά όμως τα μονόκιλα, καλό είναι να προμηθευτούμε από το εμπόριο, από τα καταστήματα που είναι στην περιοχή μας με αθλητικά είδη και αθλητικό εξοπλισμό. 500 γραμμαρίων βαράκια. Υπάρχουν αυτά τα οποία δένονται και στους καρπούς μας. Τα δένουμε και χαμηλά στην ποδοκνημική, μπορούμε να κάνουμε χρήση και με 500 γραμμάρια και σιγά σιγά να αυξήσουμε το βάρος μας. Εγώ θα δείξω την άσκηση τώρα με μονόκιλα, αλλά όπως είπα και προηγουμένως, αν κάνω πρώτη φορά γυμναστική, καλό είναι τις συγκεκριμένες ασκήσεις που έχω τώρα στην σειρά να τις κάνουμε χωρίς βάρος. Και σιγά σιγά όταν κατανοήσω πλήρως το ύφος της άσκησης και της προπόνησης γενικότερα, όλο το προπονητικό πλάνο που δείχνω αυτή τη στιγμή, θα βάλουμε και τα βαράκια μας. Τοποθετούμε την παλίτσα μέσα στο ύψος των γονάτων. Αφήνουμε το σώμα μας να πέσει και στέλνουμε τις φτέρνες μας κοντά στο ύψος των γλουτών μας, όχι όμως τόσο κοντά έτσι ώστε εμείς να νιώθουμε ένταση στο ύψος των γονάτων, τα γόνατά μας να είναι μαλακά ψηλά, να μην νιώθουμε καμία ένταση. Θα ελέγξουμε στον χώρο που βρισκόμαστε και κάνουμε την άσκησή μας να μας επιτρέπει να έχουμε ευχέρεια κινήσεων, να μην ακολουθήσει κάποιος τραυματισμός, να μην χτυπήσουμε κάποιο αντικείμενο. Μην ξεχνάτε, είναι ασκήσεις που δείχνω, οι οποίες γίνονται στο σπίτι και όχι σε ένα ιδανικό περιβάλλον όπου είναι τα στούντιο ή τα γυμναστήριο. Είναι στο σπίτι μας, καλό είναι να αδειάσουμε τον χώρο μας από έπιπλα και από αντικείμενα και μετά να ξεκινήσουμε με ασφάλεια τις ασκήσεις μας. Θα στείλουμε πίσω τα χέρια μας, θα πάρουμε βαθιά εισπνοή και κατά την εκπνοή μας με πολύ μεγάλη προσοχή και κρατώντας σφιχτά τα βαράκια μας για να μην υποχωρήσουν και μας τραυματίσουν, ανασηκώνουμε τη λεκάνη μας να έχει στο ύψος των γονάτων και τα χέρια μας να έρθουν οι καρποί στο ύψος των ώμων μας. Εισπνέουμε, με αργό ρυθμό κατεβάζουμε. Εκπνοή, ανασηκώνουμε τη λεκάνη και πιέζουμε ελαφρώς την παλίτσα με τα γόνατά μας. Χαμηλώνω, εισπνέω, διορθώνω τα πέλματά μου.
Εκπνοή, συνεχίζω με ασφάλεια, πιέζω ψηλά με τα γόνατά μου την παλίτσα, παίρνω βαθιά εισπνοή όταν είναι κάτω η γλουτή μου, εκπνοή όταν στέλνω ψηλά σε στάση γέφυρας ο κορμός. Μην ξεχνάτε να βάζετε διαλυματάκια. Θέλω να ελευθερώσετε το αριστερό σας χέρι με το βάρος, να ανασηκώσετε τα γόνατά σας λυγισμένα κοντά στο ύψος του στήθους σας, να αφήσετε το δεξί σας πόδι να πέσει ελεύθερο λυγισμένο με το πέλμα του να εφάπτεται πλήρως στο έδαφος, να φέρετε πίσω από το γόνατό σας την παλίτσα σας, να στείλετε τη μύτη του ποδιού σας να αγγίζει στο έδαφος, να φέρετε το αριστερό σας χέρι στο ύψος της λεκάνης σας, να παίρνουμε βαθιά εισπνοή σε αυτή τη θέση και κατά την εκπνοή μας να ανασηκώνουμε και το δεξί μας χέρι αλλά και το αριστερό μας γόνατο να έρχεται λυγισμένο ψηλά. Αν συναντάτε δυσκολία σε αυτή την άσκηση, καλό είναι να ρίξετε τον αριθμό των επαναλήψεών σας. Μπορείτε να κάνετε και μόνο 6, αρκεί αυτές οι 6 να γίνουν σωστές. Αλλάζω εγώ πλευρά για να σας είμαι ορατή. Εσείς μπορείτε να γυρίσετε από την άλλη κατεύθυνση, χωρίς να χρειάζεται να γυρίσετε πλευρά. Στέλνω το βαράκι μου στο αριστερό μου χέρι, τοποθετώ την παλίτσα μου στο δεξί μου άκρο, αφήνω το σώμα μου να εξαπλώσει. Να θυμόσαστε επίσης ότι το κεφάλι σας και το πέλμα σας θα πρέπει να βρίσκονται στο ίδιο ύψος. Εάν χρησιμοποιείτε ένα στρώμα το οποίο είναι πιο παχύ από το δικό μου, να φέρετε το σώμα σας να εφάπτεται πλήρως πάνω στο στρώμα το οποίο κάνετε χρήση για τη γυμναστική σας. Φέρνω το δεξί μου χέρι στο ύψος της λεκάνης για να προστατεύω τη μέση μου με αυτόν τον τρόπο. Πατάω στη μύτη του ποδιού μου με το δεξί μου άκρο για να διατηρώ την μπάλα μου πιεσμένη μέσα στο πόδι μου. Φέρνω το αριστερό μου χέρι ελέγχοντας τον χώρο που βρίσκομαι ότι μπορώ να κάνω με ευχέρεια την κίνησή μου και με ασφάλεια.
Παίρνω βαθιά εισπνοή και στην εκπνοή μου ανασηκώνω. Όσες επαναλήψεις έχετε κάνει από τη μία πλευρά, θα ήθελα να κάνετε και τις ίδιες επαναλήψεις και από την άλλη πλευρά. Μπορείτε να με βρείτε στο Instagram, Νάκου Αγγελική 1 με γκρίκλις, στο TikTok, Αγγελική Νάκου και στο Facebook, Αγγελική Νάκου. Στείλτε μου όποια απορία έχετε, ό,τι θέλετε μαζί να το διορθώσουμε, θα μου στείλετε μηνυματάκι. Μπορεί να αργήσω λίγο να απαντήσω όμως, εντάξει? Αλλά μόλις βρω χρόνο, με την πρώτη ευκαιρία θα σας απαντήσω προσωπικά. Κατεβάζετε, στέλνετε την μπάλα σας, ανασηκώνοντας τους γλουτούς σας κάτω από το ύψος της λεκάνης σας. Αφήστε τη λεκάνη σας να πέσει πάνω στην μπαλίτσα, φέρτε ψηλά το κεφάλι σας, φέρτε στην ποδοκνημική οκλαδόν θέση τα κάτω άκρα, πιάστε αγκαλιά, παλάμες χεριών σε αγκώνες και ασκήστε μία πίεση τα γόνατά σας πάνω στο ύψος του στήθους σας. Από αυτή τη θέση πάρτε 5 βαθιές αναπνοές. Νιώστε την ξεκούραση στη μέση σας. Αφήστε με εκπνοή αργά και σταθερά να πέσει πρώτα το κεφάλι σας στο έδαφος. Έπειτα ελευθερώστε τα χέρια σας, ανασηκώστε ελαφρώς τους γλουτούς σας, απομακρύνετε την παλίτσα από το πίσω μέρος, διώξτε την παλίτσα μακριά, αφήστε σιγά να γλιστρήσουν τα άκρα σας στο έδαφος με τις μύτες των ποδιών σας να κοιτάζουν δεξιά-αριστερά. Ανασηκώστε λεκάνη, ομοπλάτη, τα χέρια σας, το κεφάλι σας επίσης, για να πάρει μια άνετη θέση όλος σας ο κορμός. Χαμηλώστε το φωτισμό στον χώρο που είσαστε, πάρτε βαθιά εισπνοή από τη μύτη σας. Κρατήστε τον αέρα σας με διάταση στον θώρακα, να έχουμε προσλάβει μέγιστη ποσότητα οξυγόνου. Και εκπνοή από το στόμα, έτσι ώστε να νιώθετε να φεύγει όλη η ένταση από πάνω σας. Πάρτε βαθιά εισπνοή από τη μύτη. Ανανεώστε τον αέρα σας και εκπνοή από το στόμα σας. Βαθιά εισπνοή. Κρατήστε. Και εκπνοή απομακρύνετε όλη την ένταση από πάνω σας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή συνέχεια.